Πώς ο αγώνας ενάντια στον χρόνο άλλαξε τον κόσμο γύρω μας. Η μεγαλύτερη επίδραση της επιτάχυνσης ξεκίνησε μάλλον πριν 50.000 χρόνια. Ήταν τότε που ο άνθρωπος πάτησε για πρώτη φορά στην Αυστραλία. Οι πρώτοι έπικοι έφεραν κάτι που θα βοηθούσε να επιζήσουν. Όμως αυτό μάλλον άλλαξε για πάντα το τοπίο. Ήταν η φωτιά. Με τη φωτιά προκάλεσαν μια σειρά γεγονότων που ούτε καν διανοούνταν. Είναι μια απόδειξη ότι οι άνθρωποι δεν βλέπουμε τα αποτελέσματα των πράξεών μας. Όχι γιατί δεν είναι δραματικά, αλλά γιατί συμβαίνουν σε χρονική κλίμακα πολύ διαφορετική από τη δική μας. Για να δούμε τι συνέβη στην Αυστραλία, πρέπει πρώτα να εκτιμήσουμε το πώς η φωτιά άλλαξε τη ζωή τους. Η φωτιά είναι καταστρεπτική. Γιατί λοιπόν να κάψουν τη γη στην οποία ζούσαν? Όλα έγιναν για να εξοικονομήσουν χρόνο. Με τη φωτιά καθάριζαν τη γη γρηγορότερα από ποτέ άλλοτε. Αλλά παρά αυτή την εικόνα, οι συνέπειες της καταστροφής δεν κράτησαν πολύ. Το γυμνό έδαφος γέμισε γρήγορα με νέα βλάστηση. Τα τρυφερά βλαστάρια προσέλκυσαν ζώα που βόσκουν. Το κυνήγι έγινε γρηγορότερο και ευκολότερο. Η εξοικονόμηση χρόνου είναι μέρος του ενστίκτου του ανθρώπου για επιβίωση. Αλλά σήμερα λέγεται ότι δεν έκαψαν μόνο λίγα φυτά αυτές οι μικρές φωτιές. Ας δούμε πώς άρχισαν οι δραματικές αλλαγές στην Αυστραλία. Η φωτιά εξοικονομούσε τόσο πολύ χρόνο που οι πρώτοι άνθρωποι στηρίζονταν πάνω της όλο και περισσότερο. Καθώς οι φωτιές έγιναν πιο συχνές, τα φυτά είχαν συνεχώς λιγότερο χρόνο για να μεγαλώσουν. Χιλιάδες φωτιές σε διάστημα χιλιάδων γενεών άλλαξαν τη σχέση ανάμεσα σε φυτά και κλίμα. Τελικά κάποιοι ετήσιοι μουσώνες της Αυστραλίας εξαφανίστηκαν. Ο ουρανός καθάρισε και τα ποτάμια στέρεψαν. Το νερό χάθηκε μπροστά στα μάτια τους. Αλλά επειδή εξαφανίστηκε σιγά σιγά σε διάστημα χιλιάδων ετών, ούτε καν το κατάλαβαν. Πολλοί πιστεύουν ότι η αλλαγή του καιρού σε ολόκληρη την Ήπειρο αποξήρανε τη μεγαλύτερη λίμνη της Αυστραλίας. Όταν ήρθαν οι πρώτοι έπικοι, η λίμνη Air κάλυπτε μια τεράστια έκταση στο κέντρο της χώρας. Η εξαφάνισή της συνέπεσε με την άφιξη του ανθρώπου. Μικρές ενέργειες εξοικονόμησης χρόνου, η φωτιά για το καθάρισμα της γης και η αύξηση του κυνηγιού
προσθέθηκαν με τον καιρό. Η Αυστραλία μετατράπηκε στην ερημική ήπειρο που ξέρουμε. Και μια τεράστια λίμνη χάθηκε.